είσαι στα καλά σου, ζεις τόσα χρόνια, πορνεύεις τόσα χρόνια με μια γυναίκα, έχεις παιδιά βάφτιστα, τα παιδιά τι σου φταίνε? Γιατί δεν τα βάφτισες? Δεν ήθελα να δεσμεύσω την ελευθερία τους. Ας βαφτιστούν εκείνα όταν μεγαλώσουν, σκεφτόμουν. Βρε, τα παιδιά μακάρι να φτάσουν 100 χρονών, αλλά θα μεγαλώσουν όλα. Αν κάτι συμβεί και πεθάνει, να είναι αβάφτιστο το παιδί. Γεννάς φαΐ για τον διάβολο. Γεννάς παιδιά για να αυξάνεται η κόλαση και είσαι στα καλά σου. Θα αρχίσω λοιπόν ευχαριστώντας πρώτα τον Σεβασμιότατο που έδωσε την ευλογία να γίνει αυτή τους καλούς μας ιερείς για την πρόσκληση και όλους εσάς για την αγάπη σας. Όλοι ξέρουμε ότι η πίστη μας είναι ζωή και ότι δεν μπορούμε να την γνωρίσουμε αν δεν την ζήσουμε. Στο μυαλό μας φτάνει μέχρι κάποια όρια. Αλλά το καλό είναι ότι η γνώση δεν αποκτάται μόνο με το μυαλό. Αποκτάται με όλη μας τη ζωή. Όλα γύρω μας είναι ένα μυστήριο. Τα δεχόμαστε σαν αληθινά γιατί τα ζούμε και μαθαίνουμε με όλη μας την ύπαρξη, δεν μαθαίνουμε μόνο με τον εγκέφαλο. Είχα διαβάσει κάποτε και μου είχε κάνει εντύπωση και πάντα το θυμάμαι. Σας είπε ποτέ κανείς με ποιο τρόπο το ψωμί και η ντομάτα και το τυρί γίνονται σκέψεις? Δεν σας το είπε ποτέ κανένας. Κανένας σοφός δεν το έχει ανακαλύψει. Ούτε ο Αϊνστάιν, ούτε οι σύγχρονοι επιστήμονες. Εσείς όμως το ξέρετε, ότι το ψωμί και το φαΐ γίνονται σκέψεις. Πώς το ξέρετε? Από το ότι τρώγοντας ζείτε και σκέφτεστε. Με τι τρόπο γίνεται το ψωμί σκέψη δεν ξέρουμε. Το ότι γίνεται το ξέρουμε γιατί το ζούμε. Τόσο απλό είναι. Έτσι λοιπόν ζώντας μπορούμε να μάθουμε όλα τα μυστήρια της πίστεώς μας. Το μυαλό δεν θα μπορεί να τα περιγράψει. Πώς είναι δυνατόν? Εσείς δεν θα μπορείτε να εξηγήσετε στον άλλον πώς είναι δυνατόν το ψωμί και το κρασί να γίνονται σώμα και αίμα. Όταν σε βουλιάξουν στο νερό 3 φορές, ήσουν αβάφτιστος και μετά είσαι βαφτισμένος. Δεν θα μπορείτε να το εξηγήσετε πώς γίνεται. Το ότι γίνεται όμως θα το ξέρετε εσείς προσωπικά γιατί θα το έχετε ζήσει. Εάν δεν το ζήσετε, δεν θα το γνωρίσετε. Γι' αυτό ακριβώς να μην απομακρυνόμαστε από την Εκκλησία. Να ζούμε όπως μας δίνει τις προτροπές, τις συμβουλές και τις εντολές ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Σου λένε για παράδειγμα να βαφτιστείς στην Εκκλησία. Για ποιο λόγο? Και εμείς Έλληνες έχουμε τα μυαλά στα κάγκελα. Τα παίρνουμε όλα επιπόλαια. Μια είπε σε κάποια γνωστή μου, εγώ είμαι 12θείστρια και θα βαφτίσω το γιο μου στον Όλυμπο. Πει η γνωστή μου τι να πει, δεν ρώτησα κιόλας τι της είπε. Μετά από κάνα μήνα συναντηθήκανε. Τι έγινε της λέει? Πήγαμε καμιά 20 άτομα και βαφτίσαμε το μωρό μου στον Όλυμπο. Και πώς το βγάλατε? Της λέει άλλη, Παντελή, καλά είσαι στα καλά σου. Ήταν ανάγκη να πάω στον Όλυμπο για να το βαφτίσεις Παντελή? Τι να κάνω, λέει, αφού Παντελή λένε τον πατέρα μου. Μια επιπρολαιότητα, μια ρηχότητα και μια κουφότητα του σημερινού νεοέλληνα που είναι να παραξενεύεται κανείς. Μπορεί να είναι και θέμα μόρφωσης ή θέμα ωριμότητος ή
Το θέμα είναι ότι όταν γεννιόμαστε όλοι με την φύση που κληρονομήσαμε από τον Αδάμ. Μια φύση φθοράς. Είναι η φύση της πτώσης του Αδάμ. Λένε οι Άγιοι της Εκκλησίας, όταν γεννιέται ο άνθρωπος μέσα σε αυτή την κληρονομημένη φύση, ο διάβολος κυριαρχεί. Είναι μέσα στην φύση αυτή του ανθρώπου. Και ο Χριστός προσπαθεί να ελκύσει τον άνθρωπο από έξω. Το βλέπουμε αυτό και σε πολλές περιπτώσεις μεγάλων που μεταστρέφονται στο χριστιανισμό. Όταν βαφτιστείς, λένε οι Άγιοι, είναι πια ο Χριστός, το Πνεύμα το Άγιο μέσα σου και προσπαθεί πια ο διάβολος από έξω να σε τραβήξει προς το μέρος του. Πώς το ξέρουμε ότι κάτι αλλάζει? Επειδή το ζούμε. Στόρος είναι ένας πολύ χαριτωμένος παπάς. Τον γνώρισα πριν από χρόνια. Μου είχε αναθέσει ο γέροντας να είμαι υπεύθυνος για το συνοδικό. Το συνοδικό είναι το επίσημο αρχονταρίκι ενός μοναστηριού που δεχόμαστε και φιλοξενούμε τους επισήμους παπάδες, γονείς των μοναχών. Κάναν πολιτικό, αν έρθει κατά λάθος, χωρίς κάμερες, και τα είχα ετοιμάσει ωραία. Ήταν και το μοναστήρι παλιό, πρώτη φορά πήγαμε, δεν ήξερα πώς θα το στολίσω, βρήκα μια ντραμζάνα κρασιού παλιά, χωρίς το πλεκτό που είχε απόξω το ψάθινο, και ήταν και πατημένη, το γυαλί ήταν λίγο πατημένο, πράσινη, το γυαλί πράσινο, μεγάλο αντικείμενο, μισό μέτρο πλάτος. Οπότε την έβαλα πάνω σε ένα τραπέζι, έβαλα και ένα κλαρί, τι λουλούδια να βάζα, δεν είχα, το στόμιο τελεσθενό, έπωψε ένα κλαδί αμυγδαλιάς και το έβαλα. Γιατί περιμέναμε επισήμους, οι επίσημοι ήταν ο ηγούμενος ενός μοναστηριού με κάποιους προϊσταμένους του ιερίστου. Ήρθανε να γνωρίσουν τον Εφραίμ της Φιλοθέου, για τον οποίο είχαν ακούσει τόσα πολλά, και να μάθουν πώς είναι δυνατόν ένα παπαδάκι του δημοτικού να κατάφερε τόσα πράγματα. Μπήκανε μέσα στο συνοδικό, τους έδειξε εγώ τα καθίσματα και ακούω έναν νεαρό παπά να λέει, βλέποντας τη γωνία που είχα βάλει αυτή την πράσινη γυάλινη ντραμζάνα με το κλαδί της μυγδαλιάς. Αυτό δείχνει κάποιον που ξέρει να στολίζει. Αυτό παραπέμπει αμέσως στην Ιαπωνία. Είναι σαν Ιαπωνέζικος πίνακας. Τον κοιτάζω. Λέω, τούτος ξέρει πολλά, κόβει το μάτι του. Περάσαν τα χρόνια, γνωριστήκαμε. Έμαθα ότι ήταν από το Περού. Διέγραψε μια μεγάλη τροχιά στη ζωή του. Έψαξε από εδώ, από εκεί, γύρισε όλο τον κόσμο. Τελικά μας είπε την ιστορία του, η οποία αναφέρεται και σε ένα βιβλίο, όχι όλη η ιστορία του, ένα περιστατικό από τη ζωή του, θα σας το πω τώρα. Στο βιβλίο «Εμπειρίες κατά τη Θεία Λειτουργία», πασίγνωστο βιβλίο του Παπαστέφανου Αναγνωστόπουλου. Και όταν ήταν μικρός, στο Περού, ο πατήρ Σιμεών του έλεγε η μητέρα του, εσύ όταν θα μεγαλώσεις θα φορέσεις μαύρα. Δεν ξέρω τι είναι αυτά τα μαύρα. Θα ζήσεις σε ένα μέρος που δεν θα είναι νησί, αλλά δεν θα μπορείς να πηγαίνεις εκεί παρά μόνο με βάρκα και πλοίο. Τι μέρος θα ήταν αυτό, αφού δεν θα ήταν νησί? Μεγάλωσε, σπούδασε, γύρισε τον κόσμο, πήγε στο Παρίσι, γνώρισε κάποιον μοναχό εκεί, ανακάλυψε την Ορθοδοξία, ήρθε στο Άγιον Όρος, κατηχήθηκε, έγινε Ορθόδοξος Χριστιανός, βαφτίστηκε στο Άγιον Όρος και μετά από πολλά χρόνια μου λέει, ήμασταν μαζί στο αυτοκίνητο της Φιλοθέου, το οποίο είχε έρθει στις Καριές, και εγώ πήγαινα στο μοναστήρι και τον πήραμε και εκείνον.
θα κατέβαινε κάπου παρακάτω. Πήγα, λέει, μετά από πολλά χρόνια στην πατρίδα μου και βάφτισα τη μητέρα μου. Καλά, λέω, πότε πρόλαβες και την έκανες χριστιανή και τη βάφτισες? Δεν κατηχήθηκε πρώτα, δεν έπρεπε να μάθει τι είναι η Ορθόδοξη πίστη? Πώς τη βάφτισες? Την βρήκα έτοιμη, λέγε. Δηλαδή, η μάνα του και ήταν από αριστοκρατική οικογένεια, πλούσια οικογένεια. Όταν έμαθε ότι ο γιος της έγινε Ορθόδοξος μοναχός, παραξενεύτηκε. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι θα πει Ορθόδοξος χριστιανός? Και εκεί στην πρωτεύουσα του Περού υπάρχει μια Ρώσικη Ορθόδοξη Εκκλησία. Οι Ρώσοι, εξαιτίας του κομμουνισμού και των διωγμών που υπέστησαν οι χριστιανοί, σκορπίσανε σε όλο τον κόσμο και έχουν μεταφέρει σε όλο τον κόσμο την Ορθόδοξη πίστη. Πάει στη Ρώσικη Εκκλησία, μπαίνει μέσα, της έκαναν εντύπωση αυτά που είδε, ρώτησε τι είσαστε εσείς και άρχισε η κατήχεσή της. Της άρεσαν όλα αυτά και όταν πήγε ο Πάπας Σιμεών μετά στο Περού, μετά από τόσα χρόνια, την εβάφτισε σε μια λίμνη. Την επιάνει 3 φορές, την εβουτάει στο νερό και την 3η φορά, γράφει ο Παπαστέφανος εδώ, που του το είπαν οι προσκυνητές, τα άκουσαν από το στόμα του ίδιου του Πάπα Σιμεών, έμεινε ακίνητη, σηκώθηκε ψηλά στον αέρα, έμεινε ακίνητη για λίγο και λιποθύμησε. Τρομάξανε όλοι. Και μάλιστα τα αδέρφια του όρμησαν απάνω του, παραλίγο να φάει ξύλο. Νομίσαν ότι η μάνα τους πέθανε και ότι την έπνιξε ο αδερφός τους με αυτά τα παράξενα που έκανε. Συνήλθε και λέει η γυναίκα, μετά την 3η κατάδυση και ανάδυση, όταν σηκώθηκα την 3η φορά από το νερό, άστραψε όλος ο τόπος. Φωτίστηκε όλος ο τόπος. Όλα έγιναν λευκά από το φως. Και αυτό το φως μπήκε μέσα μου και με έπνιξε και λιποθύμησα. Από τη συγκίνηση, από αυτό που έζησε. Πώς την βάφτισες, του λέω, πώς την έβγαλες? Ελευθερία, μου λέει. Ωραία. Και μάλιστα, λέει, τώρα θα πάω και θα βαφτίσω και την αδερφή μου. Και είχε και μια φωτογραφία της και μου την έδειξε, μια πανέμορφη μελαχρινή, απίστευτα όμορφη κοπέλα. Πώς τη λένε, του λέω? Μαρία Ντε Ροζάριο. Φανταστικό όνομα. Η Μαρία Ντε Ροζάριο, η Παναγία του Κομποσκηνιού. Οι καθολικοί το Κομποσκήνι το λένε Ροζάριο, επειδή ο κάθε κόμπος είναι και ένα μικρό τριανταφυλάκι. Και επειδή το τριαντάφυλλο είναι ροζ, το λένε Ροζάριο. Στα αγγλικά, στα λατινικά, στις γλώσσες τους. Φανταστείτε τώρα να σας λένε Παναγία του Κομποσκηνιού. Τι ωραίο όνομα, Μαρία Ντε Ροζάριο. Να της δώσεις τώρα κανένα ωραίο όνομα, μετά από αυτό το ωραίο όνομα που έχει, μην της βγάλεις τίποτα Αγλαία και Σουρπουρουίτσα. Τώρα θα την έχει βαφτίσει, βέβαια. Πέρασαν κάποια χρόνια, έχω καιρό να τον εδώ, χρόνια να τον εδώ. Να λοιπόν, πως εκείνη η γυναίκα δεν μπορεί να σου εξηγήσει τι σημαίνει ήμουν βάφτιστη και τώρα είμαι βαφτισμένη. Το ξέρει όμως γιατί έζησε κάτι τέτοιο και όλοι αυτοί που το είδανε. Στον Πειραιά, ας μην πούμε σε ποια περιοχή, ένας ναυτικός ταξίδευε σε όλο τον κόσμο. Στη Βραζιλία γνώρισε μια Βραζιλιάνα. Του άρεσε, αγαπηθήκανε, της είπε ότι αυτός είναι Ορθόδοξος χριστιανός, για να παντρευτούν θα πρέπει να γίνει και αυτή Ορθόδοξη, ούτε που την ένοιαζε την κοπέλα. Την έφερε εδώ στον Πειραιά, κατηχήθηκε και πάνω στην κατήχηση διαπίστωσε το τι αντίρρηση είχε η μάνα του και η οικογένειά του. Δεν τη θέλανε καθόλου.
Τι είναι αυτό το μαυροτσούκαλο που μας κουβάλισες εδώ? Θα ήταν καμιά πολύ μελαχρινή. Τι κοράκι είναι αυτό που μας έφερες? Ποιος ξέρει τι χρώμα είχε η κοπέλα? Εκείνος την αγαπούσε, έβλεπε ότι ήταν υπέροχη ψυχή. Η βάφτιση συνεχιζότανε, τελικά την βαφτίσανε. Η μάνα και ο πατέρας πήγανε σε μάγο. Κάνε ό,τι μπορείς να φύγει αυτή από εδώ που μας κουβαλήθηκε. Μη στεναχωριέστε, λέει ο μάγος, θα τα καταφέρω. Περνάνε μερικές μέρες, ούτε να αρρωστήσει η κοπέλα, ούτε τίποτα. Πάνε στο μάγο, τι γίνεται? Βρίσκω κάποιες δυσκολίες, αλλά μην ανησυχείτε, δεν έχω αποτύχει ποτέ. Πέρασε μια εβδομάδα, πήγαν οι γονείς, δώσανε κι άλλα λεφτά. Μην ανησυχείτε, θα την κάνω εγώ να πάει από εκεί που ήρθε, για να βρει ο γιος σας μια κοπέλα από εδώ, να παντρευτεί Ελληνίδα. Πέρασε και αυτή η εβδομάδα, πέρασε και η άλλη εβδομάδα. Τελικά, όταν ξαναπήγαν για πολλωστή φορά, τους λέει ο μάγος: κοιτάξτε, δεν θέλω να σας εξαπατήσω. Ό,τι μάγια και να κάνω σε αυτή την κοπέλα δεν την φτάνουνε, γιατί φοράει ένα άσπρο ρούχο και έχει ένα κόκκινο σταυρό μπροστά της. Ο χιτώνας του βαφτίσματος. Και για να μην νομίζετε ότι σας κοροϊδεύω και σας λέω ψέματα, πάρτε τα λεφτά σας πίσω. Και τους ξανέδωσε τα λεφτά πίσω. Να λοιπόν, πως έμαθαν αυτοί οι γονείς τι είναι το βάφτισμα. Δεν μπορούν να εξηγήσουν γιατί ο διάβολος δεν μπορούσε να κάνει κακό σε αυτή την κοπέλα. Το ότι δεν μπορούσε όμως το ξέρουν γιατί το ζήσανε. Και δεν τους το είπαν οι παπάδες και οι καλόγεροι για να βγάλουν λεφτά, τους το είπε ο μάγος. Γι' αυτό μη παρασθένουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε και βρίσκουμε δικαιολογίες για να είμαστε μακριά από την Εκκλησία. Στην Εκκλησία θα βαφτιστείς, θα χρηστείς με το Άγιο Μύρο, θα εξομολογηθείς, θα κοινωνήσεις, θα παντρευτείς στην Εκκλησία. Είναι πολύ αργά για να παρασθένουμε και να υποκρινόμαστε άγνοια. Όπως ήμουν μια μέρα στο συνοδικό στη Φιλοθέου και έφτιαγνα κρεβάτια, σεντόνια και αυτά, έρχεται ένας και μου λέει, ένας πατέρας, για πήγαινε κάτω, εσύ που ξέρεις τα πολλά. Λέω, γιατί τι έγινε? Κάτω στην αυλή, λέει, είναι ένας που έχει μαζέψει γύρω του κόσμου. Κατεβαίνω κάτω. Πραγματικά κάποιος νέος κύριος μιλούσε και γύρω του είχαν κάνει πηγαδάκι. Πλησιάζω κι εγώ, με χαιρετάει, χαιρετιόμαστε, αλληλοσυστηνόμαστε και μου έλεγε αυτά που τους έλεγε και στους άλλους. Τι τους έλεγε? Μεγάλη ιστορία του, συγκλονιστική. Θα σας πω τώρα μονάχα ένα μικρό περιστατικό από τη ζωή του δαιμονισμένου. Τρισχαριτωμένος άνθρωπος, του λέω, αν ήμουν κοσμικός θα ήμασταν οι καλύτεροι φίλοι. Τώρα που είμαι καλόγερος θέλω να σε πλακώσω στο ξύλο. Αλλά επειδή σε αγαπάω δεν θα το κάνω. Τι συνέβαινε με αυτόν τον χαριτωμένο άνθρωπο? Πίστευε ότι έχει μία έκτη αίσθηση και του δείχνει πράγματα που οι άλλοι άνθρωποι εμείς δεν τα βλέπουμε, δεν τα καταλαβαίνουμε. Ήξερε πότε θα γίνει σεισμός από πριν και πραγματικά το ήξερε, το διαπίστωσα. Άλλο τώρα αν εγώ τον δούλευα και του έλεγα να πιάσει δουλειά σαν σεισμολόγος για να βγάλει λεφτά. Τα αστεία, αλλά το φοβερό είναι ότι πράγματι ήξερε πότε θα γίνει σεισμός. Και το διαπίστωσα και ο ίδιος. Έβλεπε πράγματα που οι άλλοι δεν τα βλέπανε. Άλλη φορά θα σας πω όλη την ιστορία του και πώς μου είχε μιλήσει γι' αυτόν ο Άγιος Παΐσιος. Πριν πολλά χρόνια. Τώρα παιδάκι μου, του λέω, δεν σου περνάει από το μυαλό ότι μπορεί να είναι από το διάβολο? Φυσικά δεν μπορούσες να τον πιάσεις πουθενά. Ήταν υπερβολικά έξυπνος, μίλαγε πολλές ξένες γλώσσες, ήξερε Ιαπωνέζικα, τόσο καλά Ιαπωνέζικα,
που μετέφραζε ιαπωνικά βιβλία στα ελληνικά. Όχι απλώς να διαβάζει, μετέφραζε βιβλία στα ελληνικά. Ο πατήρ Παΐσιος υπήρχε και μανία εναντίον του, για πολλούς λόγους. Άλλη φορά θα τα πούμε. Δεν μπορείς, του λέω, να σκεφτείς ότι αυτό μπορεί να είναι από το διάβολο. Μα γιατί, λέει? Να σου πω ένα περιστατικό. Ακού. Ξεκινάω από τη Σταυρονικήτα να πάω Καρύες με τα πόδια. Βγαίνω στον αυτοκινητόδρομο και προχώρηα ανεβαίνοντας για τις Καρύες. Και φτάνοντας σε ένα σημείο, βλέπω το καλυβάκι του πατέρα Παΐσιου, τον πατέρα Παΐσιου έξω από το καλυβάκι του, να κάθεται κάτω από μια μεγάλη ελιά, κάτι πέτρες πιστόλιθοι, σαν πλάκες, να κάθεται πάνω σε μια τέτοια πέτρα, να έχει ένα γυαλί στο χέρι του, ένα οβάλ ξυλαράκι και με αυτό το γυαλί να ξύνει το ξύλο. Πραγματικά ο Άγιος Παΐσιος μας έδινε στην αρχή κάτι οβάλ γύψινα με πρεσαρισμένο απάνω μια γλυκοφιλούσα, την Παναγία με τον Χριστό, και το πέρναγε και ένα περμίκι και μας τα έδινε σαν ευλογία. Μετά το εξέλιξε αυτό το εργοχειράκι του και το έκανε σε ξύλινα κομματάκια. Και λέω, λέει τώρα ο γνωστός μου, είναι αλήθεια ή είναι από το διάβολο? Θα πάω να δω. Και αντί να συνεχίσει τον αυτοκινητόδρομο για τις Καρύες, κατεβαίνει μια χαράδρα, ανεβαίνει απέναντι. Την είχα κάνει πολλές φορές και εγώ αυτή τη διαδρομή. Μετά από λίγο, δεν ήταν πολύ μακριά, το καλυβάκι του πατέρα Παΐσιου, όπως το ήξερε και όπως το είχε δει. Εκεί ήταν η ελιά, από κάτω οι πέτρες στη στόλιθη, πάνω σε μια πέτρα ήταν οβάλ ξύλα, ένα κομμάτι γυαλί δίπλα, όλα όπως τα είδε από τέτοια απόσταση. Αλλά όχι ο Άγιος Παΐσιος. Κοίταζε παραξενεμένος και εκείνη την ώρα ανοίγει η πόρτα της καλυβούλας και πετάγεται έξω ένας πατήρ Παΐσιος, πήρε και μανία. Πλανεμένε, δαιμονισμένε. Γι' αυτό μπήκα μέσα. Για να καταλάβεις ότι αυτό που είδες στο δρόμο σου το έδειξε ο διάβολος. Ο διάβολος δεν μπορούσε να φανταστεί τι θα έκανε ο Άγιος Παΐσιος. Ο διάβολος δεν ξέρει το μέλλον. Προσέξτε το αυτό. Είναι ένα από τα μεγάλα του μειονεκτήματα. Οι άγγελοι ξέρουν το μέλλον. Οι Άγιοι ξέρουν το μέλλον. Οι ζωντανοί και κεκτημένοι Άγιοι. Ο διάβολος δεν ξέρει το μέλλον. Είναι ένα από τα μεγάλα του μείον. Πού να φανταστεί ο διάβολος ότι θα φεύγει ο πατήρ Παΐσιος και θα μπαινε στο καλυβάκι του. Γι' αυτό μπήκα μέσα. Για να μην με βρεις εδώ και να καταλάβεις ότι ο διάβολος σου έδειξε αυτό που σου έδειξε. Βλέπεις, του λέω εγώ. Και τι γυρνάει και μου λέει. Βλέπεις, μου λέει, πως όταν τον είδα ήταν εκεί ο Άγιος Παΐσιος. Άρα δεν ήταν φαντασία μου, αλλά η πραγματικότητα. Δεν μπορούσες να τον πιάσεις από πουθενά. Δεν μπορούσε με τίποτα να καταλάβει ότι πρόκειται για δαιμόνιο. Και άλλη φορά έχουμε μιλήσει για το διάβολο. Υπάρχουν πολλών ειδών δαιμονισμοί. Ο πιο επικίνδυνος από όλους ήταν αυτός. Να πιάσει ο διάβολος στο μυαλό σου και να μην δέχεσαι ό,τι σου λένε οι άλλοι. Ανήρ ασύμβουλος εαυτό πολέμιες, λέει η Αγία Γραφή. Ο άνθρωπος που δεν δέχεται συμβουλές είναι ο ίδιος εχθρός του εαυτού του. Δεν χρειάζεται άλλον εχθρό. Με τίποτα δεν μπορούσε να καταλάβει αυτό το λεπτό, το απαλό δαιμόνιο. Και έτσι δαιμονίζονται όσοι έχουν πολύ μυαλό, όπως είχε αυτός. Ο Καζαντζάκης, ο Σάρτρο, ένας ο άλλος, δεν μπορούν να καταλάβουν ότι κάποια πράγματα που βλέπουν, κάποια πράγματα που αντιλαμβάνονται, κάποια πράγματα που σκέφτονται, κάποιες σοφές σκέψεις, δεν είναι δικές τους, αλλά έρχονται από έξω. Δεν μπορούν να το καταλάβουν. Ο δαιμονισμένος που θα μπει το δαιμόνιο μέσα του θα γίνει καλά. Γιατί δεν μπορεί να πει αγνοώ τον διάβολο, τον ζει.
Αυτοί οι άνθρωποι δεν γίνονται με τίποτα καλά. Αν ο Θεός δεν κάνει ένα τεράστιο θαύμα, η υπερηφάνειά τους εμποδίζει να γίνει. Αφήνουμε την ιστορία του γνωστού μου εδώ, γιατί έχει πολλά περιστατικά, γιατί είχε έρθει στο μοναστήρι ένας Άγγλος. Γνωριστήκαμε, πώς βρέθηκες εδώ, είχε ένα γιότ, πλούσιος, από αριστοκρατική οικογένεια της Αγγλίας, υψηλού επίπεδου, γύραιναγε με το γιότ τα ελληνικά νησιά, άραξε σε ένα νησί, βγήκε έξω, βγήκε καμιά βόλτα λίγο πιο έξω από την πόλη και βλέπει κάτι παράξενο που ήταν τόσο ασυνήθιστο, τον έκανε να το ακολουθήσει. Τι ήταν το παράξενο? Ήταν, λέει, ένας άνθρωπος που φόραγε κάτι μαύρα φαρδιά ρούχα και είχε στο κεφάλι του ένα μαύρο πράγμα. Παπάιδι. Δεν είχε ξαναδεί ποτέ. Και βλέποντας τώρα αυτόν τον μαύρο άνθρωπο με το μαύρο πράγμα στο κεφάλι να προχωράει, τον ακολούθησε. Ανέβηκε, λέει, σε ένα μικρό λόφο, άπλωσε το χέρι του, άρχισε, τράβαγε ένα σκοινί, άκουσε μια καμπάνα. Έξω από το εκκλησάκι ήταν μια βελανιδιά και χτύπαγε την καμπάνα ο παπάς. Μπαίνει μέσα, λέει, ένα σπιτάκι ήτανε, μπήκα και εγώ μέσα. Ποιος ξέρει τι είχε πάει ο παπάς να κάνει εκεί, παράκληση, εσπερινό, απόδειπνο, δεν τον ερώτησα και όλα, δεν θα καταλάβαινε και να μου πει τι ήταν αυτό που άκουσε. Αλλά μπαίνοντας μέσα στην εκκλησία ένιωσε αυτή την κατάνοιξη και αυτή τη γαλήνη που έχουν όλες οι ορθόδοξες εκκλησίες. Όταν τέλειωσε ο παπάς και βγήκε, τον είδε. Τι είσαι εσύ, του λέει ο Άγγλος. Του εξήγησε ο παπάς, ήξερε αγγλικά, είδε ότι ο Άγγλος είχε ενδιαφέρον, ο παπάς ήταν μορφωμένος και του συνέστησε να διαβάσει μια Αγία Γραφή που είχαν βγάλει κάτι κατιωτική του κατιώτη του δεσπότη της Φλόρινας, που έχει το ελληνικό κείμενο και από κάτω λέξη-λέξη τις αγγλικές λέξεις. Για να μάθει ελληνικά, να διαβάσει την Καινή Διαθήκη από τα ελληνικά. Διαβάζοντας μόνο τις αγγλικές δεν έβγαζες νόημα, αλλά ήξερες τι ήταν η από πάνω λέξη. Πήρε τη Καινή Διαθήκη, που σημαίνει ότι είχε καλή διάθεση, ήταν καλοπροαίρετος. Όταν είσαι καλοπροαίρετος άνθρωπος, δεν χάνεσαι, όπου και να είσαι. Έρχεται στο Άγιον Όρος και αρχίσαμε να τον εκατηχούμε. Και εδώ είναι ένα χρόνο. Μετά έφυγε, πήγε Αγγλία, τον επόμενο χρόνο ξαναγύρισε. Δεν πρέπει να τους κάνουμε εύκολα ορθόδοξους. Δεν αλλάζουν εύκολα. Το βλέπουν σαν κάτι εξωτικό την Ορθόδοξη Εκκλησία και την Ορθόδοξη πίστη. Όπως βλέπουμε εμείς τους Ινδούς με τα πολύχρωμα και λέμε πω τι ωραία. Έρχεται για δεύτερη χρονιά, είχε πουλήσει το γιο του, είχε. Τέλος πάντων τα παραλείπω όλα και φτάνουμε στην ημέρα της βάφτισης. Ήτανε του Ευαγγελισμού. Το καθολικό της Μονής Φιλοθέου τιμάται στον Ευαγγελισμό. Τον ευαυτίζουμε, ήταν η πανήγυρη της Μονής. Πάρα πολλοί κόσμος. Πάρα πολλοί κόσμος. Μιλάμε για εκατοντάδες κόσμοι να ζήσουν την πανήγυρη στη Μονή της Φιλοθέου. Η ολονυχτία, όταν τελειώνει η αγρυπνία στο τέλος, μια μεγάλη ωραία κολυμβήθρα, μέχρι τώρα βαφτίζουν στη Μονή Φιλοθέου. Μπαίνει μέσα, τον ευαυτίζουν και βγαίνει πια Ευάγγελος. Επειδή το Ευαγγελισμού, λέει ο γέροντας, θα τον βγάλουν Ευάγγελο. Είναι πολύ συγκινητικό να δείτε βάφτιση μεγάλου. Βγήκε από την κολυμβήθρα, του φορέσανε τον χιτώνα, του δώσανε την αναμένη λαμπάδα, βρεγμένος ή λαδωμένος σαν ποντίκι, κάθισε στο πρώτο στασίδι και μετά περνάγανε όλοι να του ευχηθούν. Να ζήσεις, Βαγγέλη, όσοι Ευάγγελος, το ήθελε όλο, ολόκληρο όπως βαφτίστηκε. Όταν είδαν οι πατέρες ότι τον ενοχλούσε, αρχίσανε. Μπράβο Βάγκο, γεια σου Βαγγέλα, να ζήσεις Βαγγελάρα. Βραχικύκλωσε ο Άγγλος, δεν ήξερε τι να πει. Βγαίνουμε έξω, τον εγκλήτωσε από τους πατέρες, του ευχόταν ο κόσμος, βγήκαμε έξω στην αυλή. Η Φιλοθέου έχει μια καταπράσινη αυλή και γεμάτη κόσμο. Σε αυτή την αυλή είχαμε βγάλει κάτι πύληνα κιούπια
που έχουν όλα τα μοναστήρια από τότε που χτιστήκανε στα υπόγεια και αποθηκεύανε το λάδι. Γιατί το λάδι χαλάει όταν το βλέπει ο ήλιος, το φως. Πρέπει να είναι στο σκοτάδι. Τώρα πια έχουν βγει ανοξύδωτα, έχουν βγάλει αυτά τα κιούπια που είναι σαν τεράστιες βούρες, τα έχουν βάλει στις αυλές. Εγώ το είχα βάψει κιόλας κεραμιδί και είχα βάλει και λουλούδια μέσα, μια καμέλια που είχε μεγαλώσει. Τα έχουμε κάνει γλάστρες. Και μου λέει τώρα ο Ευάγγελος, don't turn right. Μη γυρνάς δεξιά. Εάν θέλεις να κάνει κάτι ένας Έλληνας, πες του μη το κάνεις. Με το που μου είπε μη γυρνάς δεξιά, γυρνάω αμέσως δεξιά. Γιατί μου είπε να μην γυρίσω δεξιά? Γυρνάω δεξιά, δεν είδα τίποτα. Κοσμοπλημμύρα. Τι είναι, του λέω? I see strange things. Μου θύμισε το έργο «Η έκτη αίσθηση» του Νέτη Σιάμαλαν. Να το δείτε, είναι πολύ ωραίο έργο. Τι λες, του λέω? I can see the aura around the abbot. Βλέπω, λέει, την άβρα, ίσως εννοούσε το φωτοστέφανο γύρω από τον ηγούμενο. Έβλεπε ένα φως γύρω από τον γέροντά μου, τον Εφραίμ της Φιλοθέου. Τον έβλεπε γεμάτον ένα φως. Δεν έδωσα σημασία. Δεν πιστεύω, όχι δεν πιστεύω εύκολα, δεν πιστεύω καθόλου. Όταν ακούει τόσα χρόνια, είναι Άγιος άνθρωπος, είναι σπουδαίος άνθρωπος, ο ηγούμενος είναι το ένα, είναι το άλλο, ήταν ασκητής, έγινε ηγούμενος, τον αγαπάει ο κόσμος. Και όταν αγαπάς κάποιον, όχι με φωτοστέφανο τον εστολίζεις, όχι με φώτα τον πασαλίδεις, καλά λόγια άκουγε και η καλή του διάθεση τον έκανε να βλέπει τον Εφραίμ της Φιλοθέου μέσα στο φως. Δεν έδωσα σημασία. Αλλά όταν μου λέει don't turn right, μη γυρνάς δεξιά, και γύρισα και δεν είδα τίποτα, τι έπαθες, του λέω? Τι είναι? Δίπλα, λέει, το πύληνο αυτό δοχείο το μεγάλο με το λουλούδι είναι ένας δαιμονισμένος. Πολύ δαιμονισμένος. Έχει ένα φοβερό δαιμόνιο. Δεν μπορεί να το καταλάβει. Είναι, λέει, το δαιμόνιο που έχει very smooth, πολύ απαλό. Like velvet, σαβελούδο. Ένα δαιμόνιο απαλό σαβελούδο. Γυρνάω να δω τη γλάστρα με τον δαιμονισμένο και βλέπω τον γνωστό μου για τον οποίο σας μίλησα πιο πριν. Μέσα σε εκατοντάδες κόσμο. Πώς ξεχώρισε εκείνον? Γιατί δεν είπε για κάποιον άλλον? Πώς κατάλαβε και το είδος του δαιμονίου που είχε ο γνωστός μου? Να, πώς ξέρουμε? Ότι 10 λεπτά πριν ήταν αβάφτιστος και τώρα είναι βαφτισμένος. Να, πώς ξέρουμε ότι το βάφτισμα είναι μυστήριο της Εκκλησίας μας. Καθάρισε από τις αμαρτίες του, καθάρισαν οι αισθήσεις του, καθάρισε το μυαλό του, η καρδιά του και άρχισε να βλέπει πράγματα που άλλοι δεν τα βλέπανε. Να, πώς ξέρουμε? Γιατί πρέπει να βαφτιζόμαστε στην Εκκλησία. Να, ποια είναι η δύναμη των μυστηρίων της Εκκλησίας μας. Και τη βάφτιση να την κάνουμε σωστά, όπως λέει η Εκκλησία μας. Μέχρι τώρα έχουμε επαφή. Αυτά για τη βάφτιση. Μια και το θέμα της ομιλίας μας είναι τα μυστήρια. Αφού πήραμε αυτή τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος, σφραγιζόμαστε και με το χρήσμα και με το Άγιο Μύρο. Και από εκεί και μετά έχουμε γίνει σώμα Χριστού, πρέπει να κοινωνάει το αίμα του Χριστού μέσα μας για να είμαστε ζωντανά μέλη του Χριστού. Ο ίδιος είπε, το κλίμα που μένει πάνω στην κλιματαριά είναι ζωντανό και αποδίδει και καρπούς. Όποιο κοπεί από την κλιματαριά ξεραίνεται και το πετάνε και στη φωτιά. Πώς θα μείνουμε εμπολιασμένοι, ενωμένοι με το σώμα του Χριστού? Με το να μας μεταγγίζουν συνέχεια το αίμα του Χριστού και τη σάρκα του Χριστού. Πώς? Στη Θεία Κοινωνία. Όταν βγαίνει ο παπάς και λέει κατά φόβου Θεού, πίσιος και αγάπης προσέλθετε. Και εμείς πάμε και κοινωνάμε με το μωρό και οι μεγάλοι φεύγουν. Πώς ξέρουμε ότι είναι αλήθεια και δεν είναι και αυτά ιστορίες παπάδων και καλογύρων?
Είχα πάει μια φορά στο γέροντα να του πω τους συλλογισμούς μου. Και εκεί που του έλεγα αρχάριος εγώ, χτυπάει το κινητό του γέροντα. Όχι, δεν ήταν κινητό, τηλέφωνο. Μου λέει να το σηκώσω, αγόρι μου. Βέβαια, ο γέροντα μπορεί να είναι κάποια ανάγκη, να κάποιος άνθρωπος να έχει κάτι βιαστικό. Εδώ είναι. Το σηκώνει. Εγώ είχα αποτραβηχτεί λίγο. Άκουγα μια γυναικεία φωνή που τσίριζε, φώναζε και έλεγε ο γέροντας, ναι κορίτσι μου, έτσι είναι. Είδες που σου το έλεγα. Φώναζε εκείνη, έκλαιγε. Τώρα να συνεχίσεις. Όπως διαπίστωσες και η ίδια. Τι είπανε, το έκλεισε το τηλέφωνο. Λέω γέροντα ευλόγησον. Αν είναι θέμα εξομολογητικό προσωπικό, μη μου λέτε. Αλλά αν δεν είναι, γιατί φώναζε έτσι αυτή. Χαμογελάει ο γέροντας και μου λέει, είναι παλαιομερολογήτησα. Εμείς και ορθόδοξοι χριστιανοί, που δεν δέχονται τα μυστήρια της Εκκλησίας μας, των υπόλοιπων Ορθοδόξων. Και τον είχε συναντήσει το γέροντα κάποια φορά που είχε βγει έξω και ο γέροντας σας έλεγε, όχι κορίτσι μου, τα μυστήρια της Ορθόδοξης Εκκλησίας είναι έγκυρα. Μα είστε πλανεμένοι, αιρετικοί, αγκαλιάζανε τον Πάπα, δεν βλέπετε τι κάνει ο Πατριάρχης. Όχι κορίτσι μου, τα μυστήρια είναι έγκυρα. Και πώς μπορείς να μου το αποδείξεις, του λέει εκείνη. Τι λέει ο γέροντας. Κάνε αυτό και αυτό, της έβαλε ένα μικρό κανόνα και πήγαινε μια Κυριακή στην εκκλησία να κοινωνήσεις. Επειδή είσαι καλοπροαίρετη, ο καλός Θεός θα σου φανερώσει αν η Θεία Κοινωνία των νεοημερολογητών είναι πραγματικά σώμα και αίμα Χριστού ή όχι. Αν δεν είναι, τι έχεις να χάσεις. Θα έχεις φάει λίγο ψωμάκι, θα έχεις πιει λίγο κρασάκι, δεν έχεις να χάσεις τίποτα. Πραγματικά εκείνη έκανε ό,τι της είπε ο γέροντας. Βγαίνει ο παπάς με τα φόβο Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθεται. Πήγανε να κοινωνήσουν όλοι. Πηγαίνει να κοινωνήσει και αυτή. Ανοίγει το στόμα της. Μεταλαμβάνει. Φεύγει στη σειρά όπως φεύγανε όλοι οι άλλοι. Και ξαφνικά αρχίζει να μου μπρίζει και να κλαίει. Να τρέχουν ποτάμι τα δάκρυα. Τρόμαξαν οι άλλοι. Τρέχουν δίπλα τις γυναίκες, τι έπαθες, αυτή να δείχνει το στόμα της. Και όλοι τι έπαθες να της λένε. Βάζει τα δύο δάχτυλα μέσα στο στόμα της, τα βγάζει γεμάτα αίμα και με ένα κομμάτι κρέας. Και να φωνάζει, Παναγία μου, Παναγία μου, Παναγία μου, λυπήσουμε. Καταλάβανε οι άλλοι ότι είχε γίνει θαύμα, της λένε, μη φοβάσαι, βάλ το πάλι στο στόμα, βάλ το πάλι στο στόμα και θα γίνει πάλι ψωμί και κρασί. Τα βάζει εκείνη. Το βγάζει, είδαν τα δάχτυλά της καθαρά, κατάφερε, το μάσησε, το κατάπιε, την παίρνει ο παπάς μέσα, της πλένει τα δάχτυλα στη βρύση και παίρνει τηλέφωνο να πει στο γέροντα τι έγινε. Είδες κορίτσι μου, ότι η Εκκλησία με το νέο ημερολόγιο είναι σωστή Εκκλησία. Δεν μπορεί η κοπέλα να σου πει πώς γίνεται να είναι σωστή Εκκλησία. Ότι είναι όμως, το ξέρει γιατί το έζησε. Και μην νομίζετε ότι οι εκτός εκκλησίας έχουν τέτοιες απορίες. Πολλές φορές και οι παπάδες άνθρωποι είναι. Τους πολεμάει όλος ο διάβολος. Υπάρχει και δαιμόνιο λογοπιστίας. Λέει ο Παπαστέφανος ο Αναγνωστόπουλος που σας είπα ότι έγραψε αυτό το ωραίο βιβλίο «Εμπειρίες κατά τη Θεία Λειτουργία». Να το διαβάσετε. Αναφέρει την περίπτωση ενός παπά που είχε πάει σε επαρχία ήταν, συνάντησε τον Παπαστέφανο, 30 χρόνια του λέει παπάς είμαι. Γιατί δεν έχω ζήσει αυτά που λένε τα μυστήρια στη Θεία Κοινωνία. Γιατί δεν έχω δει καμιά αποκάλυψη. Γιατί δεν έχω ακούσει κάτι. Γιατί δεν έχω δει κάποια φανέρωση κάποιου θαύματος. Γιατί και άρχισε λένε με καταλαμβάνει η απιστία και η αμφιβολία ακόμα και για το αν το ψωμί και το κρασί γίνονται σώμα και αίμα Χριστού. Γιατί να τα δεχτώ, τα κάνω 30 χρόνια, αλλά ποτέ δεν είδα τίποτα. Τι φταίω, λέει, είμαι αμαρτωλός, δεν είμαι ακόμα άξιος. Του λέει ο Παπαστέφανος, ίσως και για τα δύο.
Θα προσευχηθούμε, του λέει ο Παπαστέφανος, ο καλός Θεός να σου δείξει την αλήθεια που τελεί κάθε Κυριακή σε κάθε Θεία Λειτουργία. Έφυγε ο Παπαστέφανος, επαρχία ήτανε, και λέει ύστερα από 3 μήνες με επισκέφτηκε αυτός ο παπάς πάλι, κατακίτρινος και αδύνατος, πολύ αδύνατος. Τι είχε συμβεί? 8 Μαΐου, μνήμη του Αγίου Άννου του Ευαγγελιστού. Λειτουργούσε ο παπάς, ήταν και η μνήμη του Αγίου Ιωάννου, του Τιμίου Προδρόμου, όπως λειτουργάνε συνήθως πολλές φορές οι παπάδες. Ήταν το δισκοπότηρο απάνω στην Αγία Τράπεζα, αρχίζει να θυμιάζει για να πει ψώθητε εκ τους ουρανούς ο Θεός και επιπάσαν την γίνει δόξα σου. Και ξαφνικά ανοίγουν τα μάτια της ψυχής του και βλέπει με φόβο και τρόμο να φουσκώνει το Άγιο Ποτήρι και να βγάζει από μέσα σάρκες και αίμα και να χύνεται απόξω πάνω στην Αγία Τράπεζα, πάνω στο αντιμήνυσιο. Βγάζει μια φωνή και έπεσε κάτω ξερός. Λιποθύμησε, αναίσθητος. Ο νεοκόρος νόμισε ότι έπαθε καρδιακή προσβολή, συγκοπή, και ειδοποίησε το ασθενοφόρο και είχε πέσει πάνω από τον παπά, τον χτυπούσε, τον ετράνταζε. Συνήλθε ο παπάς και ρώταγε τον νεοκόρο, τι βλέπεις πάνω στην Αγία Τράπεζα? Κοίταζε ο νεοκόρος το δισκοπότερο παπά με τον άμα και το πρόσφορο που έχεις βάλει μέσα. Τι άλλο βλέπεις? Δεν μπορούσε ο νεοκόρος να του περιγράψει τίποτα. Του περιέγραψε αυτά που έβλεπε. Τρέμοντας ο παπάς σηκώνεται σιγά σιγά και πραγματικά τα είδε όπως τα βλέπει και ο νεοκόρος. Συνέχισε τη Θεία Λειτουργία, πώς να καταλύσει μετά, ίδρωνε και ξείδρωνε. Είχε μου σκέψεις στον υδρότα. Κατάφερε, κοινώνησε, κατέλυσε, για μέρες ολόκληρες δεν μπορούσε να ησυχάσει. Έτρεμε. Πώς λειτουργούσε τόσα χρόνια, πώς κοινωνούσε χωρίς συναίσθηση τόσα χρόνια. Λέει πολλά ο Παπαστέφανος που το περιγράφει και το αποτέλεσμα ήταν 1 μήνα μετά από αυτό ο παπάς υπέβαλε την παραίτησή του. Δήλωσε ότι δεν θα ξαναλειτουργήσει ποτέ πάλι. Βοηθούσε την Εκκλησία σαν ιερέας σε όλα τα άλλα, αλλά δεν ξαναλειτουργήσε ποτέ. Πήγαινε πες τώρα σε αυτόν τον παπά, αυτά είναι ιστορίες των παπάδων και των καλογύρων. 2.000 χρόνια τα ζει τώρα αυτά ο κόσμος και ξέρουν ότι είναι αλήθεια. Άλλο μυστήριο, η εξομολόγηση. Δεν είναι ότι θα πας στον παπά να του πεις τον πόνο σου και να σε παρηγορήσει και ότι θα του πεις τους προβληματισμούς σου και θα σου δώσει τις σοφές και σπουδαίες συμβουλές. Εσύ μπορεί να ξέρεις περισσότερα από τον παπά. Η εξομολόγηση είναι μυστήριο. Από τη στιγμή που ο παπάς με το πετραχύλι θα σου διαβάσει συγχωρητική ευχή, σβήνουνε ό,τι έχεις εξομολογηθεί. Σβήνουν τα πάντα. Γιατί να το δεχτούμε? Άμα δεν το ζήσετε, δεν θα το δεχτείτε ποτέ. Θα είναι πάντα ωραίες ιστορίες. Παραμύθια για αγρίους. Ζήστε τα και θα τα γνωρίσετε. Όταν σπούδασα νομική, είχα γνωρίσει έναν λίγο πιο μεγάλο από μένα, με πολλές γνώσεις, με πολλή πίστη, που εγώ δεν είχα. Ήμουνα στο οικοτροφείο που βρέθηκα σαν ούφος, σαν εξωγήινος. Δεν ήξερα πού βρίσκομαι και τι κάνουν αυτοί και γιατί σταυροκοπιώνται και. Μετά από χρόνια, είχε τελειώσει ο άνθρωπος στη νομική, υψηλόβαθμος δικαστικός, πηγαίνει στην Προβάτα. Εκεί ήταν ο γέροντας, πριν τον καλέσουν από τη Φιλοθέου, να πάει να επανεδρώσει τη Φιλοθέου. Ήταν καμιά 20 μοναχοί στην Προβάτα. Πήγε ο δικαστικός, θέλω να εξομολογηθώ να δω το γέροντα, ξεκουράσου τώρα, αύριο. Την άλλη μέρα μου λέει ένας πατέρας, ο οποίος ζει ακόμα, την ώρα που εξομολογιότανε, ακούμε κάτι φωνές, κάτι ουρλιαχτά. Τρέχουμε, νομίσαμε ότι επιτέθηκε στο γέροντα. Τρέχουμε, βλέπουμε το γέροντα είχε σηκωθεί, μη στεναχωριέστε,
θα εξομολογηθεί αύριο και ο δικαστικός κάτω στο πάτωμα να χτυπιέται, να τρέμει ολόκληρος. Τον πήραμε σηκωτό, τον πήγαμε στο κελί, μετά από αρκετή ώρα συνήλθε. Κοιτάζει γύρω, τι έγινε. Του λένε τίποτα, λιποθύμησες, επειδή θα είσαι κουρασμένος, θα σε εξομολογήσει ο γέροντας αύριο. Δεν βιαζόταν, θα έμενε αρκετές μέρες. Την άλλη μέρα ήρθε η ώρα να εξομολογηθεί. Μετά από λίγο, μου λέει ο πατέρας, ακούμε πάλι τις ίδιες φοβερές κραυγές, τρέχουμε όλοι, βλέπουμε το δικαστικό να σπαρταράει σαν να είχε πάθει κρίση επιληψίας στο πάτωμα, σαν να τον πέρναγε ρεύμα. Ο γέροντας έβγαζε το πετραχύλι, το δίπλωνε, τους έλεγε μην ανησυχείτε, θα εξομολογηθεί αύριο. Τον πήραμε πάλι σηκωτό, τον πήγαμε στο κελί του, συνέρχεται, τι έγινε λέει, ξαναλιποθύμησες του λέει, μήπως έχεις πρόβλημα με την πίεση, με το ζάχαρο, μην ανησυχείς, αφού θα είσαι και εδώ αύριο, να μην σας τα πολυλογώ. Τελικά ο Θεός τον ελυπήθηκε και εξομολογήθηκε και ένιωσε σαν να έβγαινε κάτι μέσα από το στομάχι του, από το στήθος του, από το στόμα του, ένα πικρό βαρύ πράγμα, και βγήκε έξω αφήνοντας μια απίστευτη βρώμα και καθάρισε το μυαλό του. Τώρα λέει καταλαβαίνω τι είναι αυτό που μου έλεγε, πάρε το μαχαίρι και κάρφωσε τη γυναίκα σου. Έπαιρνα το μαχαίρι της κουζίνας και έτρεμε το χέρι μου. Έπρεπε να πάω να καρφώσω, να μαχαιρώσω τη γυναίκα μου. Μαχαίρωσε τα παιδιά σου, μαχαίρωσε τα παιδιά σου. Και εγώ λέει, επειδή τα λάτρευα και έτρεμα ολόκληρος, μαχαίρωνα τις φωτογραφίες. Τη φωτογραφία της γυναίκας μου, τις φωτογραφίες των παιδιών μου, σπάζοντας και το τζάμι ακόμα με τέτοια λύσα, κάρφωνε το μαχαίρι. Τον είχαν πάει σε ψυχολόγο, τον είχαν πάει από εδώ από εκεί. Θα πηγαίνουμε και στους ψυχολόγους, θα πηγαίνουμε και στους πνευματικούς γιατρούς, στους παπάδες, να εξομολογιόμαστε. Και το ένα θα κάνουμε και το άλλο θα κάνουμε. Τώρα κατάλαβα τι ήταν αυτό το πράγμα. Περάσανε δεκαετίες. Ποτέ δεν το ξανά πιάσε. Πάρε το μαχαίρι και κάρφωσε τη γυναίκα σου. Πάρε το μαχαίρι και κάρφωσε τα παιδιά σου. Δεν ξέρει ο άνθρωπος να σου εξηγήσει πώς η εξομολόγηση έχει τέτοια δύναμη. Το ότι έχει όμως, να πώς το ξέρει, γιατί το έζησε. Λοιπόν, θα τα ζήσετε. Και στους γιατρούς θα πήγαινε το Άγιος Νεκτάριος, έκανε τόσα θαύματα. Είχε μια καλογριούλα που είχε ψυχική νόσο. Δεν έκανε θαύμα να την κάνει καλά, τι της λέει. Θα παίρνεις τα φάρμακα που σου έδωσε ο ψυχίατρος, ο γιατρός σου. Να μάθουμε να σεβόμαστε και να τιμάμε και τους γιατρούς. Έτσι ξέρουμε ότι πολλοί ψυχοπαθείς δεν είναι ψυχοπαθείς. Υπάρχουν και οι νευρολογικές παθήσεις. Είναι δαιμονισμένοι. Στα ψυχιατρία, στους 100 ψυχοπαθείς, οι 60, οι 50 θα είναι δαιμονισμένοι. Πώς το ξέρουμε? Το ξέρουμε, δεν το πιστεύουμε. Πώς το ξέρουμε? Ένα φανταράκι σε ένα τεράστιο βουνό στη Βόρεια Ελλάδα, το Μπέλες, οδηγούσε ένα φορτηγό, μόνος του ήταν μέσα στο φορτηγό, έτρεχε το φορτηγό, φαρδίσει ο δρόμος, από τη μια μεριά τα βράχια του βουνού, αριστερά χάος από κάτω, σαν να είσαι σε φτερό αεροπλάνο, κάτι πανύψηλα βουνά, και βλέπει στο βάθος ότι πήγαινε σε στροφή. Κόβει ταχύτητα, η ταχύτητα δεν κοβότανε. Το φρένο δεν δούλευε. Ξαναπατάει φρένο, δεν δούλευε. Ξαναπατάει φρένο, δεν δούλευε. Και με μειώσει την ταχύτητα δεν μειωνότανε. Οπότε, επειδή πήγαινε για τη στροφή, ανοίγει την πόρτα να πεταχτεί στο δρόμο, να αφήσει το αυτοκίνητο να πέσει στον γκρεμό. Και η πόρτα είχε μπλοκάρει και δεν άνοιγε. Γυρνάει απότομα, από την άλλη πλευρά, το αυτοκίνητο πήγαινε ΣΥΡΙΖΑ στα βράχια. Να ανοίξει αυτή την πόρτα, υπήρχε περίπτωση να γλιτώσει παρά να πέσει στον γκρεμό με το αυτοκίνητο. Ανοίγει την πόρτα, δεν άνοιγε η πόρτα. Είχαν μπλοκάρει και οι δύο πόρτες. Φαίνεται είχε σε μεγάλη ευλάβεια την Παναγία την Προσφώτισσα. Πιάνει το κεφάλι του, πέφτει απάνω στο κάθισμα και φωνάζει. Παναγία μου Προσφώτισσα, σώσε με.
Κλείνει τα μάτια του και περίμενε να πέσει μαζί με το αυτοκίνητο. Περίμενε. Έπρεπε να είχε πέσει. Σηκώνει το κεφάλι, το αυτοκίνητο είχε στρίψει και προχώραγε μόνο του. Σε ευχαριστώ Παναγία μου, ευλαβέστατο το παιδί, έκανε η Παναγία το θαύμα της. Πέρασαν τα χρόνια, απολύθηκε. Είχε 1 χρόνο ακόμα, τότε υπηρετούσαν 2 χρόνια. Απολύθηκε. Στην Αθήνα. Έρχεται ένας φίλος του από την Πάτρα. Του λέει, ήρθα για δουλειές, αλλά μου είπανε να πάω στο Δαφνί να δω κάποιον γνωστό, επειδή δεν έχω ξαναπάει σε τέτοιο μέρος και φοβάμαι λίγο, δεν έρχεσαι να πάμε παρέα. Πάμε, λέει ο πρώην φαντάρος. Πήγαμε, μου λέει ο άλλος, ήρθε κάποια νοσηλεύτρια, τι θέλετε, θέλουμε τον τάδε, ακολουθήστε με, λένε στον πρώην φαντάρο, θα έρθεις και εσύ. Λέω, ο πρώην φαντάρος, τι να πάω να κάνω, άγνωστος μου είναι, εγώ ήρθα εδώ για τον φίλο μου. Και κάθισε σε ένα παγκάκι. Ευτυχώς ο πατρινός από την Πάτρα δεν είχε απομακρυνθεί. Η αυλή ήταν γεμάτη τρέλους, ο καθένας έκανε την τρέλα του. Και ξαφνικά ένας ορμάει πάνω στον πρώην φαντάρο, τον αρπάζει από το λαιμό και αρχίζει να τον επνίγει. Άτιμε, κερατά, μου γλίτωσες εκεί πάνω στη στροφή. Έχει χάρη που έκατσε στο τιμόνι αυτή η μαυροφόρα. Αλλά πού θα μου πας, θα σε διαλύσω. Πέσαν όλοι απάνω, τρομάξανε να τον γλιτώσουν από τα χέρια του τρελού. Τι τρέλα ήταν αυτή. Πού ήξερε τι είχε γίνει εκεί πάνω στη στροφή. Τι τρέλα ήταν αυτή που φοβήθηκε την μαυροφόρα που έκατσε στο τιμόνι. Να λοιπόν πώς ξέρουμε ότι υπάρχουν οι ψυχοπάθειες, υπάρχουν και οι δαιμονισμοί. Γι' αυτό θα πηγαίνετε και στον έναν γιατρό και στον άλλο γιατρό. Και στον επιστήμονα κοσμικό γιατρό και στον πνευματικό γιατρό, τον παπά. Ήταν στην Μονή Διονυσίου ένας νεαρός δαιμονισμένος. Μεγάλη ιστορία. Συνήθως στα μοναστήρια δεν δέχονται τέτοιες επισκέψεις, αλλά επειδή το ζήτησε ένας θείος του νεαρού, αξιωματικός του στρατού, σας παρακαλώ κρατήστε τον, μήπως γίνει κάποιο καλό. Τον εκρατήσανε στο μοναστήρι, δημιουργούσε πολλά επεισόδια. Και μια μέρα, βλέποντας κάποιον προσκυνητή, αρχίζει να του φωνάζει. Τι κουβαλήθηκες εσύ ρε εδώ? Οι άλλοι έρχονται, είναι χριστιανοί. Εσύ με αυτά τα έσχη που έχεις κάνει, τι δουλειά έχεις εδώ? Πέσανε οι πατέρες απάνω τους, απομακρύνανε. Ρωτάνε τον προσκυνητή, έχεις εξομολογηθεί? Πότε εξομολογήθηκες τελευταία φορά? Πότε, λέει εκείνος, δεν έχω εξομολογηθεί. Πήγαινε χριστιανέ με εξομολογίου σου, έχουμε πνευματικό εδώ. Για να στα πει αυτά ο άνθρωπος, δεν πήγαινε. Να σου λέει κάποιος τρελός είναι. Γιατί να πάω να εξομολογηθώ? Την άλλη μέρα που με το που τον ξαναβλέπει, αρχίζω τάχα τρελός πάλι. Ρε εσύ δεν έκανες με αυτήν το τάδε, με αυτήν το τάδε, με αυτήν το τάδε. Πέσανε οι πατέρες πάλι απάνω, τον αρπάξανε, τον απομακρύνανε. Λένε του νεαρού, του προσκυνητή, καλά δεν βλέπεις ότι ξέρεις συγκεκριμένα πράγματα για σένα? Και που ξέρω εγώ, λέει, ότι μπορεί κάποιον να με είδε, μπορεί κάποιος γνωστός μου να του τα είπε. Δεν πήγαινε να εξομολογηθεί. Έπρεπε όμως να κάτσει αρκετές μέρες και ο προσκυνητής, δεν θυμάμαι για ποιο λόγο. Το μόνο που μπορούσαν να κάνουν οι πατέρες ήταν να τους κρατάνε απομονωμένους, να μην έρχεται σε επαφή ο ένας με τον άλλον, γιατί το μοναστήρι είχε πάντα προσκυνητές, είχε πάντα κόσμο. Τελικά μετά από 1000 ζόρια τον καταφέρανε να πάει να εξομολογηθεί έξω από τη Μονή Διονυσίου. Είναι ένα βουνό, όχι μακριά, έχει ένα ησυχαστήριο κοντά στο μοναστήρι. Ένας παπάς εκεί του λένε πήγαινε βρε, εξομολογήσου εκεί, σε αυτόν είναι τον παπά. Άμα δεν θέλεις εδώ στο μοναστήρι. Ήταν απόγευμα, πήγε να εξομολογηθεί. Είχε έρθει η ώρα του εσπερινού. Είχε χτυπήσει το πρώτο τάλαντο, γέμισε η αυλή κόσμο. Γιατί πολλοί θέλουν να φωτογραφίσουν και τον καλόγερο με τον μανδύα που χτυπάει το τάλαντο γύρω-γύρω από την εκκλησία. Γεμάτη κόσμο η αυλή. Και γυρνάει ο νεαρός για πρώτη φορά στη ζωή του εξομολογημένος. Μπαίνει μέσα στο μοναστήρι και εκείνη την ώρα πάνω από μια πτέρυγα
από ένα παράθυρο, βγάζει το κεφάλι του δαιμονισμένος και τον ευλέπει. «Α, σε πέτυχα, πουλάκι μου. Νόμιζες θα γλιτώσεις, Τώρα ρε, θα στα πω όλα, να τα μάθουν όλοι αυτό που έχεις κάνει. Όχι μόνο όλα, θα αρχίσω και από το εξώφυλλο να τα λέω». Και έκανε ότι είχε ένα βιβλίο μπροστά του και άρχισε να φωνάζει. «Πού είναι?» Έκανε ότι γύρναγε φύλλα. Χινάει τάχα το εξώφυλλο. «Πού πήγανε? Ποιος τα έσβησε?» Γιατί δεν τα βλέπε πια. Δεν είχε πει ο προσκυνητής ότι εξομολογήθηκα, δεν είχε προλάβει να μιλήσει. Μόλις είχε μπει στην αυλή. Γιατί πια το δαιμόνιο δεν έβλεπε τις αμαρτίες? Να λοιπόν, πώς τα μαθαίνουμε και εμείς οι καλόγεροι από εσάς τους κοσμικούς. Το παιδί που εξομολογήθηκε τα έλεγε αυτά. Δεν τα μαθαίνει αυτά ο κόσμος από εμάς. Εμείς τα μαθαίνουμε από εσάς. 2.000 χρόνια είναι τώρα αυτή η ιστορία. Και έτσι ξέρουμε ότι τα μυστήρια της Εκκλησίας μας είναι ό,τι λέει ακριβώς η Εκκλησία μας. Να πούμε και για ένα μυστήριο ακόμα, γιατί η ομιλία αυτή δεν μπορεί να τελειώσει. Για να τελειώσουμε. Γνώρισα στον Βόλο έναν χαριτωμένο Αθηναίο, παντρεμένο, με 4 κορίτσια. Δεν είχε ανεβεί ποτέ στο Άγιον Όρος. Μιλήσαμε, κάτι είπα εγώ για δαιμόνια και μου κάνει ο Βολιώτης που φιλοξενούσε τον Αθηναίο νόημα. «Γέροντα, πάμε έξω». Βρήκα μια δικαιολογία, βγήκα έξω, βγαίνει και ο Βολιώτης και μου λέει: «Γέροντα, προσέξτε τι θα πείτε, γιατί έχει πολύ μεγάλο πόλεμο από τον διάβολο». «Καλά», λέω, δεν είχαμε χρόνο να πούμε τίποτα, ξαναμπήκα μέσα, έπρεπε να έρθω Αθήνα. Λέει ο Αθηναίος: «Να σας πάμε εμείς στην Αθήνα με το αυτοκίνητό μας, έχουμε χώρο». Λέω: «Να είναι ευλογημένο». Μπήκα στο αυτοκίνητό του, αυτός με τη γυναίκα του, τα 3 κοριτσάκια, και ήρθαμε Αθήνα. Και μαθαίνω μια απίστευτη ιστορία. Κάτι πάθαινε που δεν μπορούσε να το εξηγήσει. Ένα μυστήριο πράγμα. Κανένας γιατρός δεν μπορούσε να βρει τι ήταν αυτό το πράγμα. Τι πάθαινε? Ξαφνικά μου λέει: «Καταλαβαίνω ότι με πλησιάζει κάτι κακό. Και πριν προλάβω να αντιδράσω, παγώνω και μένω ακίνητος κόκαλο». Μπορείτε να τον φανταστείτε τώρα να οδηγάει και να μείνει έτσι κόκαλο πάνω στο τιμόνι? Θα πάρει βάρανα οποιονδήποτε βρεθεί μπροστά του. Καθηγητής, σε λύκειο. Μια μέρα, εκεί που δίδασκε, ξαφνικά πρόλαβα, λέει, να κρατηθώ, ήταν όρθιος από το γραφείο. Πάγωσε ολόκληρος και έμεινε κόκαλο, σαν πέτρα. Τα παιδιά αρχίσανε να γελάνε από κάτω. Σου λέει: «Κάποιο αστείο μας κάνει ο καθηγητής». Αλλά σιγά σιγά τα γέλια σβήσανε, γιατί βλέπανε ότι ο καθηγητής είχε μαρμαρώσει. Και αρχίσανε μετά να φωνάζουν τα παιδιά και τα κορίτσια να κλαίνε. Τρέξανε οι άλλοι καθηγητές, συνήλθε. Τους έβγαλε τους καθηγητές και τους εξήγησε: «Μην ανησυχείτε, μπορείτε να το ξαναδείτε, κάποια νευρολογική πάθηση είναι». Το δεχτήκανε, γιατί συνέβη και άλλες φορές. Είχε εξομολογηθεί κιόλας και μου είπε και τη ζωή του. Δεν είχε κάνει κάμια μεγάλη αμαρτία που να δικαιολογεί γιατί πήρε ο διάβολος τέτοια εξουσία επάνω του. Τι είχε κάνει και απόκτησε ο διάβολος τέτοια δύναμη απάνω του? Μα ξέρετε τι αγαπημένο αντρόγινο που ήταν αυτός και η κοπελίτσα του και η γυναίκα του? Δεν έχω δει πιο ερωτευμένο ζευγάρι, δεν έχω δει πιο αγαπημένους νεαρούς. Και είχαν και 3 κοριτσάκια. Μα τέτοιο έρωτα, τέτοια αγάπη, πολύ συγκινητικό. Αλλάξανε σπίτι, λέει. Πήγαμε σε ένα καινούργιο, μου το περιέγραψε. Το οποίο είχε σκαλοπάτια, είχε μπαλκόνι, γλάστρες. Κατάλαβα, λέει, ότι σε αυτό το σπίτι βρίσκεται κάτι κακό. Του λέω εγώ: «Μήπως έχουν κάνει τίποτα μάγια οι προηγούμενοι?» Και εγώ, μου λέει, αυτό σκέφτηκα. Δεν υπάρχει σκαλοπάτι που να τρίζει που δεν το ξύλωσα να δω μήπως είχαν αφήσει τα μάγια μέσα. Δεν έμεινε γλάστρα για γλάστρα στο μπαλκόνι, ξερά όλα αυτά βέβαια. Έπιασε τα ξερά λουλούδια, τα σήκωσε και οι ρίζες το κάνουν σαν φελό το χώμα. Σηκώνεται και πολλοί βάζουν τα μάγια εκεί και τα ξαναφύγουν. Δεν υπήρχε τίποτα.
Μια μέρα είχα πάει στη Μονή Φιλοθέου, ήταν πανήγυρη. Εγώ είχα φύγει, έμενε σε σκήτη. Πήγα για την πανήγυρη, ήταν Μάρτιος του Ευαγγελισμού, γυρνάω για το κελί, φτάσαμε στις Καριές, κατέβηκα στις Καριές και εκεί τον βλέπω μαζί με τον Βολιώτη, στον οποίο είχαμε συναντηθεί. Μα λέω, πώς το έπαθες? Καιρός ήταν να έρθεις και εσύ στο Άγιον Όρος. Τι είχε συμβεί? Γυρνώντας από Κόρινθο για Αθήνα και τρέχοντας, ξαφνικά λέει βρέθηκα σε μια στροφή. Τι στροφή ήταν αυτή? 100 φορές είχε κάνει αυτό το δρόμο. Τρόμαξε. Να στρίψω, να μην στρίψω. Ήταν μόνος του στο αυτοκίνητο και ξαφνικά εμφανίζεται στο κάθισμα του συνοδηγού ένας καλόγερος. Με χτυπάει, μου λέει στην πλάτη και μου κάνει νόημα ίσια, μη στρίβεις. Δεν προλάβανα, λέει, ούτε να σκεφτώ ούτε τίποτα. Με τη φόρα που είχε χτυπάει το αυτοκίνητο απάνω στα βράχια. Τα βράχια εξαφανιστήκανε και ο δρόμος συνεχιζότανε. Όταν κατάφερε να σταματήσει τρέμοντας και να κατεβεί και να γυρίσει και να κοιτάξει πίσω, εκεί που έπρεπε να στρίψει ήταν χάος και από κάτω η θάλασσα. Θα είχε γίνει αεροπλάνο. Έτσι γίνονται τα ατυχήματα. Και τον ερώταγα πώς ήταν αυτός ο καλόγερος. Τι ηλικία είχε? Άσπρα γένια, μαύρα γένια, γκρίζα λέει. Σχεδόν όλοι οι καλόγεροι γκρίζα γένια έχουν στο Άγιον Όρος. Τώρα πάνε νέοι πολύ. Ψηλός, κοντός, καθότανε γέροντα, δεν μπορούσε να καταλάβει. Τι ηλικία είχε? Γύρω λέει στα 60. Δεν μπορούσε να τον περιγράψω, δεν είχα χρόνο λέει να τον προσέξω. Εγώ προσπαθούσα να καταλάβω ποιος ήταν. Μια μέρα γυρνάει σπίτι του, αφήνω λέει τα κύδιο του, το ρίχνω σε μια πολυθρόνα, μέσα ήταν τα 3 κορίτσια και στην κουζίνα η γυναίκα του. Και κατάλαβα λέει ότι αυτό το κακό μπήκε στο σπίτι. Κρατήθηκα από την πολυθρόνα γιατί κατάλαβα ότι θα τον χτυπούσε. Και για πρώτη φορά, αντί το κακό να χτυπήσει εκείνον, χτυπάει τα παιδιά και τη γυναίκα του. Και να αρχίσει όλο το σπίτι να βουίζει από τα κλάματα, από τις φωνές και από τα ουρλιαχτά. Ορμάω λέει στην κουζίνα, βλέπω τη γυναίκα μου, δεν θα σας περιγράψω πώς είδε τον διάβολο, γιατί όταν το είπα μερικές φορές, πολλοί σκανδαλιστήκανε. Δεν θα σας πω πώς τον είδε. Βλέπει το διάβολο να πνίγει τη γυναίκα του. Ορμάω λέει απάνω, τον αρπάζω, αρχίζω να τον χτυπάω και να λέω την μοναδική προσευχή που ήξερα. Πάτερ ημών εν της ουρανίας. Πέσανε όλοι στο πάτωμα. Η γυναίκα, ο διάβολος εκείνος, τα παιδιά να κλαίνε, έγινε χαμός. Τώρα τον βλέπω στις Καριές να τρέμει. Λέω στον Βολιώτη, κοίταξε, ακόμα ζουνε τόσοι Άγιοι. Στα Καυσοκαλύβια ο Πατήρ Πορφύριος, που μπορεί να μην τον βρείτε. Στη Φιλοθέου ο γέροντάς μου, στην Διονυσίου ο Παπαχαράλαμπος, ο Παπαεφρώμα Κατανακιώτης στα Κατουνάκια, εδώ παραδίπλα ο Πατήρ Παΐσιος. Ξεκινήστε λέω από τον Πατέρα Παΐσιο και γύρισε τον σε όλους τους Αγίους. Κάποιος θα βρει τι έχει κάνει. Και πήρε τέτοια δύναμη ο διάβολος απάνω του. Μα ό,τι μου είχε πει είναι ό,τι έχουν κάνει όλοι οι νέοι, ό,τι κάνουν όλοι οι άντρες. Δεν παθαίνει κανένας κάτι τέτοιο. Τι κακό είχε κάνει. Καλά λέει γέροντα, θα τον πάω. Εγώ έπρεπε να φύγω, ήρθε το αυτοκίνητο, με πήρε από τις Καριές, με κατέβασε στη Δάφνη, Μάρτιος ήταν. Πριν τα Χριστούγεννα μου έδινε άδειο ο γέροντας, ευλογία, και έβγαινα στον κόσμο, ερχόμουν να δω τους δικούς μου. Και περνάω και από εκείνον χαρά, με κεράσανε, κοιτάζω, λέω τι γίνεται, πώς πάμε? Όλα καλά λέει γέροντα, μια χαρά. Του λέω τι μια χαρά? Να, κάνε μου ό,τι μας είπες. Πήγαμε πρώτα στον Πατέρα Παΐσιο που όπως μας είπες ήταν κοντά, περίμενε κόσμος, περίμενα κι εγώ, βγαίνει ο Πατήρ Παΐσιος, χαιρετάει τον κόσμο. Εγώ μου είχα μείνει παγωμένος. Ήταν αυτός που εμφανίστηκε στο κάθισμα του συνοδηγού, ο καλόγερος, που με χτύπησε με το αριστερό χέρι στην πλάτη και με το δεξί μου είπε ίσια. Πάνω στα βράχια, μη στρίβεις. Και με έσωσε από το θάνατο. Χαιρετάει όλους, φτάνει σε αυτόν και του λέει εσύ μη λες τίποτα,
Θα τα πούμε μετά μέσα. Και τον πήρε μέσα και τα είπανε. Και του λέω, τι έγινε? Να λέει ότι έκανα ό,τι μου είπε. Τι σου είπε δηλαδή? Να παντρευτώ και να βαφτίσω τα παιδιά μου. Έμεινα με ανοιχτό το στόμα. Καλά, λέω, τρελός είσαι? Ζεις τόσα χρόνια, πορνεύεις τόσα χρόνια με μια γυναίκα. Έχεις παιδιά βάφτιστα, είσαι στα καλά σου και δεν μου το έχεις πει ποτέ. Και εξομολογότανε και σε άλλον. Μα δεν το θεωρούσε αμαρτία. Γιατί να παντρευτώ? Επειδή το λένε οι παπάδες? Ρε, του λέω, είσαι στα καλά σου. Θες να πασίσεις στο διάβολο? Πήγαινε και ακόμα παραπέρα. Τα παιδιά τι σου φταίνε? Γιατί δεν τα βάφτισες? Ας βαφτιστούν εκείνα όταν μεγαλώσουν, σκεφτόμουν. Βρε, τα παιδιά μακάρι να φτάσουν 100 χρονών, αλλά θα μεγαλώσουν όλα. Αν κάτι συμβεί και πεθάνει, να είναι αβάφτιστο το παιδί. Γεννάς φαΐ για τον διάβολο? Γεννάς παιδιά για να αυξάνεται η κόλαση? Είσαι στα καλά σου? Δεν ήθελα να δεσμεύσω την ελευθερία τους. Και ποιος σου πω ότι άμα τα βαφτίσεις δεσμεύεται η ελευθερία τους? Λίγοι γίνονται μετά άθεοι και είναι βαφτισμένοι. Δεν έχουμε μέλη πολιτικού κόμματος που μισούν το χριστιανισμό και την εκκλησία. Όλα αυτά τα μέλη αυτού του κόμματος είναι βαφτισμένα. Ποιος δέσμευσε την ελευθερία τους? Είναι μέλη του άθεου κόμματος και πολεμάνε την εκκλησία. Από πού και ως που δεσμεύτηκε η ελευθερία τους? Είσαι στα καλά σου? Το τι του σειρά δεν λέγεται. Τι έκανε? Πήγε σε ένα εκκλησάκι, παντρεύτηκε, 4 άτομα, αυτός, η γυναίκα του και ο κουμπάρος με την κουμπάρα. Παντρεύτηκε, βάφτισε τα παιδιά του. Έχουν περάσει 30 χρόνια. Ούτε ξαναπάγωσε, ούτε έμεινε κόκαλο απάνω στο τιμόνι, ούτε τίποτα. Λοιπόν, ο διάβολος φταίει ή το μυαλό που κουβαλάμε? Να πως ξέρουμε ότι ο γάμος είναι μυστήριο. Είναι ένα από τα μυστήρια της Εκκλησίας μας. Δεν μπορούμε να παραστέλνουμε ότι δεν ξέρουμε. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Καβάσιλας, οι πύλες των μυστηρίων είναι ανώτερες από τις πύλες του παραδείσου. Προσέξτε το αυτό. Γιατί? Για να μπούμε στις δεύτερες πρέπει να περάσουμε πρώτα από τις πρώτες. Από τις πύλες των μυστηρίων. Και για έναν ακόμα λόγο λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Καβάσιλας, γιατί οι πύλες του παραδείσου άνοιξαν κάποτε και ξανάκλεισαν, αφήνοντας έξω τον διάβολο και τους αγγέλους του. Οι πύλες των μυστηρίων δεν πετάνε ποτέ κάποιον έξω. Γι' αυτό λέει και ο Απόστολος Παύλος, σήμερον της φωνής αυτού εάν ακούσετε, μη σκληρύνετε τα καρδίας ημών, όσοι πατέρες ημών. Όταν ακούμε κάτι, να το κάνουμε, να μην μένουμε στα λόγια. Πέθανε ο Χριστός για μας. Μας άφησε τα μυστήρια, την Εκκλησία του. Τι μας στοιχίζει? Μόνο ο εγωισμός μας. Τίποτα άλλο. Να ακούσουμε τη φωνή του Χριστού. Τι ωραία που το περιγράφει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Λέει, εγώ πατήρι φυσίν ο Χριστός. Εγώ είμαι ο πατέρας σου, λέει ο Χριστός. Εγώ αδερφός. Εγώ νυμφίος. Εγώ οικία. Εγώ τροφέας. Εγώ ημάτιο. Εγώ με το ρούχο που θα σε ζεστάνει. Εγώ είμαι η ρίζα. Εγώ το θεμέλιο. Παν όπερ αν θέλεις, εγώ. Ό,τι και αν θέλεις, για σένα είμαι εγώ. Για να μην χρειαστείς ποτέ τίποτα. Εγώ ήρθα να σου δουλέψω. Ήρθα να σε υπηρετήσω, όχι να υπηρετηθώ. Εγώ και φίλος. Εγώ είμαι και μέλος σου. Εγώ κεφαλή σου. Εγώ αδερφός και αδερφή και μητέρα. Όλα για σένα έχω γίνει εγώ. Μόνον οικείος έχει προς εμένα. Αγάπησέ με. Εγώ πένης για σε, φτωχός για σε και αλήτης για σε, επί σταυρού για σε, στον τάφο κατέβηκα για σένα. Άνω παρακαλώ τον πατέρα μου για σένα. Κάτω με έστειλε ο πατέρας μου να πρεσβεύω για σένα. Όλα μου είσαι εσύ. Και αδερφός και συγκληρονόμος και μέλος και φίλος. Τι άλλο θέλεις, είπε ο Χριστός. Θα τα απαντήσει ο καθένας μόνος του.
εύχομαι αυτή την απάντηση να την δώσουμε όσο γίνεται νωρίτερα. Γιατί η ζωή είναι ωραία. Να εύχεστε. Η Παναγία να σας σκεπάζει όλους.